Γεια σας φίλοι μου, είμαι εδώ σε ένα σημείο στη φύση. Απολαμβάνω τον ήλιο, τους ήχους των κοιλιών, το φρόισμα των φύλλων, τον ήχο του νερού που κυλά σε μια κρίνη εδώ δίπλα. Και είναι ένας τρόπος να μπω σε μια κατάσταση στοχασμού, εσωτερήκευσης. Είναι κάτι που σας συστήνω να κάνετε κι εσείς, να βρείτε κοντά στη γειτονιά σας, στην πόλη σας, ένα σημείο δύναμης για σας. Πέρα από αυτά τα όμορφα που λέμε να πάμε δρόμο στη φύση, όταν δεν είναι εύκολο, να έχουμε κάποιο σημείο που μπορεί να μας δώσει δύναμη όταν χρειάζεται, ή απλά να κάτσουμε να στοχαστούμε. Μυστικό σε περιόδους που περνάμε διάφορες αντιεξοότητες και δοκιμασίες είναι να κρατάμε υψηλά τη συνείδησή μας, τη δόνησή μας, να συντονιζόμαστε με το φωτεινό κομμάτι μέσα μας. Εντάξει, μπορεί να φαίνεται πολύ δύσκολο, ειδικά σε ζόρικες στιγμές, αλλά τότε είναι που μεγαλώνουμε, δυναμώνουμε μέσα από αυτές τις δοκιμασίες, οπότε δείτε και σαν μια ευκαιρία ανάπτυξης και προχωρήστε. Συζητώντας με μια στενή μου έτσι για όλα αυτά τα ενδυναμωτικά που χρειαζόμαστε σε κάποιες περιόδους δύσκολες, μου είπε μια πολύ ωραία ιστορία που θα την μοιραστώ μαζί σας, που κυκλοφορεί στα διάφορα βιβλία, αυτοανάπτυξη. Ήταν λέει κάποτε δύο ποντικάκια που κάποια στιγμή πέσανε μέσα σε μια κατσαρόλα μεγάλα. Παλεύαν και τα δύο. Το ένα από τα δύο πάλευε, κάποια στιγμή απογοητεύτηκε και αφέθηκε, βυθίστηκε και πέθανε. Το άλλο όμως συνέχισε όλο και πιο δυναμικά να κουνάει τα ποδαράκια του κι άλλο, να κουνάει όλο και πιο δυνατά. Και όσο έβλεπε ότι βουλιάζει και κινδυνεύει να πνιγεί, συνέχιζε ακόμη πιο δυνατά, δεν το έβαζε κάτω, μέχρι που κάποια στιγμή συνειδητοποιεί ότι πατούσε σε κάτι σταθερό. Από εκεί λοιπόν που κουνούσε τα ποδαράκια του, το γάλα σε εκείνο το σημείο είχε γίνει βούτυρο. Ήταν σαν ένα μικρό νησάκι βούτυρο. Και μόλις το κατάλαβε, πάτησε πάνω στο βούτυρο και πήδηξε και έτσι σώθηκε. Οπότε από εμάς εξαρτάται να διαλέξουμε ποιο ποντικάκι θα είμαστε. Φυσικά καλύτερα να μην το βάζουμε κάτω και να είμαστε το ποντικάκι που συνεχίζει να παλεύει, γιατί που ξέρεις, το πιθανότερο είναι ότι αν συνεχίσεις θα το καταφέρεις. Μπορεί να φτιάξεις έτσι λίγο βούτυρο και να πας λίγο πιο βουτυράτα μετά να προχωρήσεις. Έτσι είναι. Πολλές φορές τα θαύματα που νιώθουμε ότι έρχονται στη ζωή μας σαν δώρα είναι το αποτέλεσμα όλης αυτής της συνεχόμενης προσπάθειας, το ότι δεν το βάλαμε κάτω και συνεχίζαμε. Και ξαφνικά λέμε, όπως και όταν συμβαίνουν τα δύσκολα, λέμε πώς έγινε αυτό, και όταν έρχονται τα καλά λέμε πώς έγινε αυτό, τι έγινε. Ήταν όλη η συνεχόμενη προσπάθεια που είχες ήδη καταβάλει και έρχεται σαν ένα δώρο. Να σου επιβεβαιώσει ότι καλά είσαι εκεί που είσαι, συνέχισε, μπορείς να πας και πολύ καλύτερα. Καλή συνέχεια σε όλους, να είστε καλά, με υγεία, χαρά και πνευματικότητα. Είναι τα Healing Stories και είμαι η Γεωργία Κολιοπούλου, ολιστική ιατρός. Καλή συνέχεια φίλοι μου. Αν σας άρεσε το βίντεο που μόλις παρακολουθήσατε, τότε μη χάνετε ευκαιρία, εγγραφείτε στο κανάλι μας. Είναι τα Healing Stories και είμαι η Γεωργία Κολιοπούλου, ολιστική ιατρός.